εκεί που είστε όλοι εδώ πέρα. Όπως είπε ο κ. Κάπανας, είμαι η υποψήφια δάσκαλα στο Πανεπιστήμιο Δυτικής Μακεδονίας και είμαι από τη μελέτη που έχει γίνει για την χωροθέτηση και χαρτογράφηση των επιδοτών. Και θέλω να σας επιστήσω λίγο την προσοχή, γιατί δεν θα σας πάρω πολύ το χρόνο σας, να σας δείξω πώς χωροθετήθηκε και με ποιο τρόπο μπορέσαμε τις μεθόδους που διαλέξαμε ως έρευνα για να μπορέσουμε βέλτιστα να χωροθετήσουμε αυτό το πιλωτικό έργο από την ειδωτό. Θα ξεκινήσω πρώτα να σας πω λίγο, θα κάνω μια εισαγωγή για την κατάσταση που επικρατεί, τι συμβαίνει σε γενικό επίπεδο και στη συνέχεια θα πάμε στην καταγράφηση των ειδωτών των πόλεων και στην καταγράφηση των απομακρυσμένων περιοχών, διότι η μεθοδολογία που επιλέγουμε για κάθε μία από αυτές τις οντότητες είναι διαφορετική, εφόσον σαφώς υπάρχουν διαφορετικές δυναμικές. Και θα σας εξηγήσω με το που πάμε τι σημαίνει αυτό. Καταρχήν, θα ήθελα να σας πω ότι η εμφάνιση της εξωνοσοκομιακής καρδιακής ανακοπής είναι ένα κρίσιμο και απειλητικό συμβάν για τη ζωή σε ολόκληρο τον κόσμο. Περίπου 424.000 άτομα βιώνουν στις Ηνωμένες Πολιτείες μία καρδιακή εξωνοσοκομιακή ανακοπή κάθε χρόνο, ενώ 275.000 στην Ευρώπη κάθε χρόνο. Στην Ευρώπη είναι η ανακοπή η κύρια αιτία θανάτου. Από τα μέσα της δεκαετίας του 90 και μετά, ολοένα και περισσότερες σε παγκόσμιο επίπεδο κοινότητες και κράτη θέλανε να δώσουν έμφαση στην αξιοποίηση των αυτοματοποιημένων εξωτερικών απειλητών στις κοινότητες για χρήση από τους πολίτες διασώστες. Δηλαδή, οι πολίτες θα γινόταν ενεργοί στη βοήθεια, την ιατρική περίθαλψη και ανάγκη σε περίπτωση ενός τέτοιου συμβάντος.